Έχεις και αρχίδια ρε. Έχεις αρχίδια. Και αρχίδια έχω και απ' όλα έχω. Τι να τα δούμε. Θα τα δείτε ρε. Και εσύ και όλοι εδώ μέσα. Άντε ρε. Να τα δούμε. Θα τα δεις ρε. Θα τα δεις γάμο την κοινωνία μου. Θα σας δείξω εγώ. Και το μαγαζί θα φτιάξω και τα αρχίδια μου θα δείτε και θα μου τα φυλάτε κιόλας. Ποιος είναι μέσα. Άντε Λουκά, ακόμα μέσα είσαι. Άντε Λουκά, άντε. Τελείωνε. Το κερατό μου γάμο. Άντε Λουκά, τελείωνε. Λουκά. Λουκά, τελείωνε. Τελείωνε γιατί θα τη σπάσω την πόρτα. Θα σπάσω και το κεφάλι σου. Τελείωνε. Τελείωνε Λουκά. Τελείωνε Λουκά. Τελείωνε. Τελείωνε γιατί θα σπάσω την πόρτα. Άντε Λουκά, τελείωνε. Τελείωνε Λουκά. Μισάω. Τι μισό ρε. Ένα τέταρτο φωνάζω απ' έξω. Ένα τέταρτο φωνάζω. Άντε τελείωνε από εκεί μέσα. Άντε. Άντε ρε. Άντε τελείωνε. Άντε γιατί θα πάρει όλο ο διάλος εδώ μέσα. Τελείωνε Λουκά. Περίμενε. Περίμενε κάπου. Περίμενε κάπου. Περίμενε. Άντε ρε. Άντε ρε Λουκά. Γάμω το σπίτι μου γάμω. Κόλο σπιτό. Τι έγινε.